Με ρώτησε ένας συνδρομητής να απαντήσω ποιος είναι ο βαθμός απόδοσης της μηχανής στο πλοίο μου. Καταρχήν να επαναλάβουμε ότι η μηχανή μου είναι η MAN Mitsui, η ηλεκτρονική, η 6S60 ME-C. Γι' αυτό έχει το ε στο όνομά της, γιατί είναι ηλεκτρονική. Γενικά λοιπόν βαθμός απόδοσης, οπότε να πούμε τι είναι βαθμός απόδοσης. Πάμε λοιπόν, ξεκινάει το βίντεο. Είναι επί της 100. Είναι το επί της 100 της χημικής ενέργειας του καυσίμου που μετατρέπεται σε μηχανική ισχύ. Μετατρέπεται σε μηχανική ισχύ στον άξονα του πλοίου. Εντάξει, και λοιπόν η μηχανή μου, λοιπόν, θα σου το πω τώρα, έχει γύρω στις 50% θερμικό βαθμό απόδοσης. Που αυτό σημαίνει ότι το μισό της ενέργειας του καυσίμου γίνεται χρήσιμη ισχύς, αλλά το υπόλοιπο χάνεται κυρίως σε θερμότητα, καυσαερίων, ψήξη και τριβές. Επίσης να σας πω, εκτός ότι είναι 50%, καμιά φορά μπορεί να πάει και 60%. Αλλά αυτό είναι όταν συμπεριλαμβάνονται και η ανάκτηση αποβαλλόμενης θερμότητας και άλλοι βοηθητικοί μηχανισμοί που δεν το έχω εγώ. Οπότε λοιπόν ενδεικτικά τα νούμερα που θα σου πω είναι αυτό, τυπικά περίπου είναι 50% στο πλήρες φορτίο.